Γεια σας, είμαι η Ντέμπι και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα έχουμε πασχαλινό θέμα. Κάντε like, εγγραφή, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο και πάμε να ξεκινήσουμε. Το αντικείμενο που θα διακοσμήσουμε σήμερα είναι ένα αυγό φωλιά με βάση. Θα το διακοσμήσω με ελαστικά στοιχεία ποριτίνη της Decostar και θα χρησιμοποιήσω το heavy body για να κολλήσω τα αντικείμενα επάνω στην επιφάνεια. Εφαρμόζω το heavy body, το οποίο είναι μια διάφανη πάστα που έχει πολύ καλή συγκολλητική ικανότητα και όχι μόνο, και τοποθετώ το στοιχείο επάνω στην επιφάνεια και για να είμαι σίγουρη ότι έχει κολλήσει σωστά σε όλα τα σημεία χρησιμοποιώ χαρτοτενία. Το ίδιο ακριβώς θα κάνω και στο αυγό. Έχω επιλέξει άλλα δύο σχέδια και τα κολλάω ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Εφαρμόζω heavy body, αρκετή ποσότητα και το τοποθετώ στο σημείο που θέλω να κολλήσουν. Όταν κολλάτε κάτι, πάντα να αφαιρείτε το περίσσευμα του υλικού με ένα λεπτό πινελάκι για να μην φαίνεται όταν στεγνώνει. Είτε είναι κόλλα είτε είναι heavy body. Και το τελευταίο στοιχείο θα σας γράψω αναλυτικά κάτω στο βίντεο, στην περιγραφή, τους κωδικούς που έχω χρησιμοποιήσει και θα τα βρείτε όλα στο site Craft by Debbie. Τοποθετώ στο σημείο που θέλω να κολλήσω και αφαιρώ το περίσσευμα με ένα λεπτό πινελάκι. Έχει στεγνώσει, είναι έτοιμο, αφαιρώ τις χαρτοτενίες και προχωράω στο επόμενο βήμα. Θέλω την επιφάνειά μου ανάγλυφη. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι. Σήμερα επέλεξα να το κάνω με πάστα. Μπορείτε να εφαρμόσετε είτε πάστα, είτε στόκο, είτε εφέ πέτρας, είτε τσιμέντο. Ό,τι έχετε διαθέσιμο. Με μια μικρή σπάτουλα δίνω την υφή του ανάγλυφου επάνω στην επιφάνεια. Και εννοείται πως περιμένω να στεγνώσει πάρα πολύ καλά για να πάω στο επόμενο βήμα. Η βάση μου πάντα είναι μαύρη για να μπορώ να κάνω διάφορες τεχνοτροπίες, γιατί όπως έχω πει πάρα πολλές φορές δεν ξέρω πού θα καταλήξω ποτέ. Οπότε ξεκινάω με σκούρα βάση έτσι ώστε να μπορώ να χτίσω επάνω σε αυτήν ό,τι μου κατέβει στο κεφάλι. Έχω επιλέξει ένα ξυλόγλυπτο, το οποίο είναι σπασμένο. Θα σας το δείξω και αυτό θα το δείτε από κάτω στην περιγραφή. Και εδώ έχω μια κορώνα η οποία τη βρήκα στα πράγματά μου. Μπορείτε να βάλετε οτιδήποτε άλλο, οτιδήποτε έχετε, να το διακοσμήσετε με οποιονδήποτε τρόπο σας αρέσει. Τα βάφω μαύρα όλα. Και τώρα για να κολλήσει καλά το ξυλόγλυπτο σε μια κύλη επιφάνεια, είναι πολύ δύσκολο να το κάνεις με κόλλα απλή. Το heavy body μου έχει τελειώσει και δεν είχα άλλο διαθέσιμο προς στιγμήν, οπότε αποφάσισα να το κάνω με την πάστα. Εφαρμόζω αρκετή ποσότητα πάστας, έτσι κι αλλιώς ταιριάζει με το υπόλοιπο κόνσεπτ που είναι ντυμένο όλο με πάστα και ανάγλυφο,
οπότε το έχω εκμεταλλευτεί και κολλάω τα ξυλόγλυπτα και τον πυλό με την πάστα. Βάφω όλο το αυγό μαύρο. Και τώρα πάμε στο επόμενο βήμα, το οποίο είναι η τεχνική του στεγνού πινέλου. Το κάνω σε 2 στρώσεις. Η πρώτη στρώση μου αφήνει αρκετή διαφάνεια, έτσι ώστε να φαίνεται αρκετά το μαύρο από κάτω. Στη δεύτερη στρώση παίρνω περισσότερο χρώμα και δουλεύω ταμποναριστά, έτσι ώστε να αφήνει περισσότερο χρώμα σε ορισμένα σημεία και σε ορισμένα σημεία θα φαίνεται η διαφάνεια, θα παραμένει η διαφάνεια. Δεν θέλω να χάσω το μαύρο που έχω βάψει από κάτω. Και είναι αυτό το αποτέλεσμα που βλέπετε. Το ίδιο ακριβώς θα κάνω και στο αυγό. Πρώτη στρώση με αρκετή διαφάνεια. Και στη δεύτερη στρώση παίρνω περισσότερο χρώμα και σε ορισμένα σημεία είναι πολύ πιο έντονο και φωτεινό. Εννοείται ότι σε κάθε βήμα το αφήνουμε να στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Τώρα θέλω να δώσω λίγο χρώμα και έχω επιλέξει το δουβλίνο. Είναι ένα καταπληκτικό πετρόλ χρώμα. Δουλεύω με βρεγμένο, πολύ βρεγμένο πινέλο και κάνω την τεχνική της ακουαρέλας. Δεν ξέρω αν το λέω σωστά, αλλά όταν το βλέπω μου θυμίζει ακουαρέλα, οπότε το ονόμασα τεχνική της ακουαρέλας. Βρεγμένο πινέλο, ταμπονάρω με μορομάντιλο ή βρεγμένο πανάκι. Θα μπορούσε να είναι και σαν την τεχνική του wash. Θα έλεγα ότι είναι μια παραλλαγή της τεχνικής wash. Το ίδιο ακριβώς θα κάνω και στο αυγό. Ξεκινάω πολύ δειλά-δειλά σε ορισμένα σημεία γιατί είναι πολύ έντονο το χρώμα. Όσο περισσότερο νερό έχω πάνω στο πινέλο μου, τόσο πιο αχνό, πιο απαλό βγαίνει το χρώμα. Άρα λοιπόν είναι καθαρά το τι αρέσει στον καθένα και τι αποτέλεσμα θέλουμε να πάρουμε. Με τον ίδιο τρόπο εφαρμόζω το χρώμα με το νερό και ταμπονάρω με μορομάντιλο. Θα εφαρμόσω με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, αλλά σε πολύ μικρή ποσότητα, το χρώμα Λισαβόνα, για να δώσει λίγο χρώμα στο κεντρικό θέμα. Πάλι βρεγμένο πινέλο, πολύ λίγο χρώμα και ταμπονάρω με μορομάντιλο. Φωτίζω ξανά με βελιγράδι. Παρέλειψα να σας πω ότι το δεύτερο χρώμα, το dry brush, έγινε με το χρώμα βελιγράδι. Το εφαρμόζω ξανά για να φωτίσω ορισμένα σημεία στο αυγό και στη βάση, εάν θέλετε. Μου δίνει την αίσθηση ενός χαλασμένου τοίχου και αυτό είναι το αποτέλεσμα που έχω εγώ. Όλη η ομορφιά όμως κρύβεται στο τέλος. Κολλάω τη βάση με το αυγό, με heavy body, μπορεί να κολλήσει, μπορείτε να κολλήσετε ακόμα και με σιλικόνη, μπορείτε να κολλήσετε με πάρα πολλά πράγματα. Εγώ πλέον έχω heavy body, οπότε κολλάω με heavy body. Και τώρα πάμε στο πιο σημαντικό κομμάτι για μένα, το οποίο είναι η σκίαση, την οποία θα την κάνω με κεριά. Είναι σκίαση και σφράγισμα μαζί της επιφάνειας. Δεν θα εφαρμόσω βερνίκι, θα εφαρμόσω διάφανο, μαύρο κερί και ενδεχομένως και το λευκό. Ένα πανάκι για να σβήνω το μαύρο
Και πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτα το διάφανο κερί να πάει παντού έτσι ώστε να γλιστράει το δεύτερο κερί επάνω και να μπορεί να σβήνει εύκολα. Εάν είχα εφαρμόσει βερνίκι δεν θα χρειαζόταν να εφαρμόσω το διάφανο κερί. Το μαύρο κερί το εφαρμόζω στα σημεία που θέλω να φαίνονται παλιά. Γιατί θέλω το υπόλοιπο να παραμείνει φωτεινό. Εάν σε κάποιο σημείο έχετε εφαρμόσει περισσότερο μαύρο κερί και δεν μπορείτε να το σβήσετε με πανί, σε αυτό θα σας βοηθήσει το διάφανο, το οποίο χρησιμεύει και σαν γόμα. Σβήνει το έγχρωμο κερί. Με καθαρό πανί αφαιρώ το μαύρο κερί προς μία κατεύθυνση, από μέσα προς τα έξω. Κάθε φορά έχει να κάνει με την επιφάνεια που προσπαθείτε να κάνετε παλαίωση. Άλλες φορές μπορεί να είναι κυκλικές οι κινήσεις. Στη συγκεκριμένη περίπτωση όμως οι κινήσεις πρέπει να είναι συγκεκριμένες. Από μέσα προς τα έξω, από κάτω προς τα πάνω. Εάν θέλουμε το σκούρο να είναι από κάτω, τότε ξεκινάμε από εκεί που έχουμε εφαρμόσει το κερί και σβήνουμε προς τα έξω. Πολύ διακριτικά και στο εσωτερικό, δεν θέλω να σκοτεινιάσει πάρα πολύ. Και πάλι πρώτα το διάφανο το ξαναλέω για να γλιστράει το μαύρο κερί μετά, να είναι πολύ εύκολο το να το σβήσεις. Ειδικά εφόσον η επιφάνειά μας είναι ανάγλυφη, πρέπει να τη σφραγίσουμε πρώτα. Και με το πανάκι απλώνουμε το μαύρο κερί. Και πάλι οι κινήσεις είναι πάνω κάτω και όχι κυκλικές εδώ. Με το κερί που έχει μείνει επάνω στο πινέλο, σκιάζω λίγο το πλαίσιο. Και πάμε στη βάση, που εδώ θα είναι λίγο διαφορετικές οι κινήσεις μας. Εφαρμόζω το διάφανο κερί, πάντα, το ξαναλέω, και εφαρμόζω το μαύρο κερί μόνο στα σημεία που θέλω να κάνω την παλαίωση. Εδώ οι κινήσεις μου για να σβήσω είναι κυκλικές και πολύ απαλές. Δεν θέλω να βγάλω τελείως το μαύρο, αλλά δεν θέλω να παραμείνει και ως έχει. Άρα με πολύ απαλές κινήσεις σβήνω το μαύρο. Βλέπω ότι υπάρχει εδώ ένα σημείο το οποίο δεν είναι αρμονικό με την άλλη πλευρά. Αυτό που έχω να κάνω είναι να προσθέσω ξανά μαύρο κερί και να το δουλέψω λίγο ακόμα. Γενικά δεν υπάρχει περιορισμός, το ξαναλέω και πάλι, εάν χρειαζόταν θα έβαζα ή θα έσβηνα με διάφανο κερί. Αυτό είναι το αυγό μας, αυτό ήταν το βιντεάκι μας για σήμερα. Κάντε like, subscribe, πατήστε και το καμπανάκι να σε έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας!